Γεια σας φίλοι μου, τι μου κάνετε, από όσοι μου είστε, εγώ είμαι υπέροχα. Σήμερα είναι Τσικνοπέμπτη, 12 Δευτέρου του 26 και θέλω να μιλήσουμε πάλι το χθεσινό πολύ μεγάλο, τη χθεσινή πολύ μεγάλη πρόκριση του δικεφάλου με την παοκάρα μας να θέλει και να προσπαθεί να σηκώσει ένα ακόμα τάμπλ. Και ο ομαδάρα του δικεφάλου δεν σταματά να νικάει όποιον βρίσκεται να νικάει το όποιο εμπόδιο που βρίσκεται μπροστά του. Έχει μια ομαδάρα. Κρίμα όμως εχθές τραγωνίστηκε για κακή μας τύχη ο Περκίνιο, το Πεκτρόνιο Πέρκας. Δεν πειράζει, όμως συνεχίζουμε μια μεγάλη νίκη και πρόκληση στο μεγάλο τελικό επί του Όφη 25 Απριλίου για τον Δικέφαρο στο Πανθεσσαλικό στάδιο μεγάλος τελικός. Μεγάλη νίκη, μεγάλη επικράτηση του Δικεφάλου. Ο Γιακουμάκης έμβη ο πρώτος κόλλερ και ο καλύτερος μέχρι στιγμής του ΠΑΟΚ και χθεσινός MVP Χατζίδης με γκολ και assist. Ο ΠΑΟΚ 3 σουτ 2 γκολ. Παναθηναϊκός μία φάση ανήμπορος να κάνει και δεύτερη. Ο ΠΑΟΚ το πήρε, το άξιζε, ήταν καλύτερος από το πρώτο παιχνίδι, ήταν άξιος. Δεν ήταν πολύ καλός Παναθηναϊκός, το πλήρωσε και ο Δικέφαλος τον είπε αντουνταλέ. Ένας ΠΑΟΚ ο οποίος ήταν καλύτερος, εντάξιος της μοίρας του και προκάλεσε τον Παναθηναϊκό να έρθει στο γήπεδο για να φάει αυτή τη διάλα. Αυτή η νίκη αφιερώνεται στα αετόπουλα, και στα αετόπουλα στα Τέμπη και τα αετόπουλα τώρα της Ρουμανίας. Αυτό που έγινε το δυστύχημα στη Ρουμανία. Η νίκη του ΠΑΟΚ αφιερώνεται στα 13 αυτά αετόπουλα που άμα δεν ήταν αυτά να δίνουν το σύνθημα Παοκάρα σ' αγαπώ, δεν θα είχαμε τέτοια ομάδα. Γι' αυτό αυτή η μεγάλη νίκη αφιερώνεται στα αετόπουλα. Και θέλω να σας πω και κάτι ακόμα, ότι εχθές